Μωρή Φωτούλα, πού είσαι, μωρή? Έχουμε πάνω μου, βουλώ, μάνα μου. Χαράλα που με λένε. Και βγα έξω να κάτσεις να μην νομίζει ο κόσμος ότι κλείσαμε. Μαζεύω τους άκους, πάπα μου. Μαζεύεις τους άκους. Άντε να δούμε τι θα πιάσουμε πάλι σήμερα. Θωρεί πάμπο. Αλλιώς συνέζει μου τα εμένα όταν με πήρες από τη μάμα μου από την Κύπρο. Δεν είχες πει ότι θα με κλείσεις πίσω από το πανκούι, να τουρτουρώ και να μαζεύω τους άκους. Βαρκούμε. Είχα όνειρα. Τι όνειρα είχες, μωρή? Εγώ ήρθα εδώ να ανέβω το βουναρίο της δόξας. Αλλιώς μου τα έλεγες. Έλα Φωτούλα μου από την Κύπρο και να σε κάνω βασίλισσα. Έλα και θα είσαι το πρώτο όνομα στην Ταμπέρα. Πού είναι η Ταμπέρα μου, πάμπο μου? Ρε Φωτούλα, θες να το ακούσεις πάλι? Δεν είπαμε. Έχεις προφορά. Έχω. Εγώ. Προφορά να. Δεν έκανα εγώ. 3 εβδομάδες μάθημα φωνητικής με την κυρία Τσούλιν. Ποια? Την κυρία Τσούλιν Μασίνο. Του Famous Story. Καταλαβαίνει κανείς ότι είμαι εγώ από την Κύπρο, ναι. Δεν έχει προφορά η αδερφή. Δεν έχει προφορά ο Μιχάλης ο Μαντζηγιάννης. Δεν έχει προφορά η Κακίδα Δουράκη. Όχι. Αλλά προσπαθεί. Αλλά θα έρχομαι πάμπο μου επειδή δεν το κάνεις. Εσύ με θέλεις μόνο για να σου μαγειρεύω και για τα χαρούμενη για τις εφταλιές που σου στέλνει η μάνα μου από την Κύπρο. Αλλά δεν θα σου περάσει πάμπο μου. Εννοήσες μου την καρδιά. Χιλιάκο μας έκαμες μου την... Ρε Φωτούλα, δεν τα έχουμε ξαναπεί. Αφού είσαι η βασίλισσά μου. Τι θέλεις? Να, ορίστε. Θα πάρω τώρα το μάνατζερ να τα κανονίσω. Αλλά σε παρακαλώ, βοήθησέ με πρώτα με τη λίστα με τους σημερινούς πελάτες. Όχι πάμπο μου. Αλήθεια λες το για το μάνατζερ? Όχι, δεν σου ξαναπαγορίζω πάμπο μου, δεν σου ξαναπαγορίζω χαλέως για να με πατήσεις. Πέ μου να σε βοηθήσω για τη λίστα, πέ μου. Έλα, γράφε. Γράφω. Οι άλλοι. Οι άλλοι. Αγκουροξυπνημένοι. Αγκουροξυπνημένοι. Ρακωδικασμένοι. Ρακωδικασμένοι. Και καζανόβες. Και. Άστα. Καλώς την κούκλα μου, καλώς τα αστέρι μου, έλα. Άντρε μου, πού πιάζε με. Τι έχεις αργάνα μου, ποιος σε πείραξε? Μπούπι δεν πάει άλλο. Δεν γίνεται άλλες να έχουν 100 τετραγωνικά καμαρίνι και εγώ καμαρούνα μια σταλιά 2x3. Ναι, αλλά... Κόχη και λατρεία, τείχος και φιλιά. Εκεί δεν άνθησε η αγάπη μας. Να τη βράσω την αγάπη μας, Μπούμπι. Τώρα πέρασε η άλλη πριν από λίγο και μου μόστραρε την τσάντα της Ανέλ στα μούτρα. Επίτηδες το κάνει Μπούμπι για να ταραχτώ και να μην μπορώ να αποδώσω. Βρε μωρό, αφού δεν σε πήγα στο λάκι το καβαλά πριν το βάλουνε στη στενή και σου αγόρασα και ρούχα και τσάντες και μπούρμπερι πως σκατά τα λένε. Μπούμπι, είσαι τελείως αμόρφωτος. Διάβασε επιτέλους και κανένα βότρε ποτέ, δεν είναι όλα ο φίλαθλος. Έλα κοπέλα μου, μη μου στεναχωριέσαι και εγώ θα σε πάω να ψωνίσεις τα καλύτερα. Ναι, και με την καριέρα μου τι θα γίνει, Μπούμπι? Το ξέρεις ότι εμένα φέτος με ζήτησε ο Αντώνης ο Ρέμος να του κάνουμε δεύτερος και θα λέω 5 τραγούδια. Και εγώ αρνήθηκα, Μπούμπι, αρνήθηκα εξαιτίας για να μην μαζίζω, αλλά δεν το εκτιμάς. Εγώ δεν το εκτιμάω. Εγώ δεν το εκτιμώ. Εγώ δεν κανόνισα να λες παραπάνω τραγούδια. Δεν κανόνισα με εκείνο τον Τίμο το φωτιστή να σου ρίχνει δυο προβολή στην ώρα που τραγουδάς. Ναι, καλά, εσύ να μου ρίχνει τους προβολείς και η άλλη γκιόσα να μου κλείνει το μικρόφωνο. Ως πότε πια, Μπούμπι, δεν τραγουδάω με τις μπριζόλες? Που βγαίνω και ερμηνεύω την Μπέκη Ζήλα με απέραντο ζήλο και μου φτύνει το κουκούτσι από το λεμόνι. Καταλαβαίνεις, τραγουδάω μόνο στις καρέκλες, Μπούμπι. Που από το ιστέρημά μου, Μπούμπι, πάω και παίρνω ό,τι κουτίρε και τα βλέπουν οι τύχοι. Προχτές, να φανταστείς, το λέω και να τριχιάζω, Μπούμπι. Ήρθε μια καθαρίστρια και να με δει και με ρώτησε που ράβομαι. Τι άλλο θέλεις, κοπέλα μου, τι, πες μου μωρό μου, πες μου και θα το κάνω. Θες να σε στείλω μήπως στη Eurovision, Θέλεις να έρθω κι εγώ από πίσω να σου κάνω σηκώντο με τον παγελαμαδάκι μου? Όχι, Μπούμπι, γιατί εγώ σ' αγάπησα ανιδιοτελώς και ανυπερθέτως. Αλλά εσύ δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς. Εγώ δεν σ' αγαπάω. Να σου πω και το χειρότερο. Πες το. Να, θα έρθουν αύριο όλοι από το χωριό της μάνας μου και εγώ πάλι με κλειστό μικρόφωνο θα τραγουδάω. Ποιοι θα έρθουνε, παιδικά μου? Πες μου να σε βάλω στο δεύτερο το πρόγραμμα να πεις 2 λαϊκά παραπάνω να γίνει χαμός στο μαγαζί. Ναι. Θα έρθει ο Κωστής, ο Πατζανάκης μας. Αυτός με την κουτσίκα τσίκα. Ποιος, αυτός ο κοντός? Αυτός που μένει απέναντι από τους μαχμουρλίδες? Ναι, και δεν με νοιάζει, αλλά θα έρθουν έμαθα όλοι οι υπόλοιποι από το ζώο της μάνας
όλοι οι υπόλοιποι. Και το ξέρεις, Βούμπι, ότι αν δεν τα πω καλά, το τσουρλάκι θα πει κάτι βούκινο στο χωριό. Μην ανησυχείς, κοκόνα μου. Ναι, τι. Μην ανησυχείς. Τι το κάνω. Θα κανονίσω εγώ με τον Βαγγέλα. Ναι. Και να σου πω και κάτι. Τι. Στην επόμενη σου εμφάνιση θα σε βλέπουν και θα τρίβουν τα μάτια τους. Δεν θα καταλάβουν τι συνέβη. Πάμε τώρα μέσα να σε προβάρω. Γιαγιά! Ήρθα! Ωφ, κοπέλι με στρατή, έλα. Μην δεν γίνεται, παιδί μου, πάει, σου βλέπω να τρανέσω την πρίκα σου. Όφου μωρέ γιαγιά, άσε μωρέ γιαγιά τους ατραντέδες να πούμε. Δεν μου λες, μίλησες με τα αφεντικό για τη δουλειά. Όφου μωρέ στρατή, ήταν τι θες μωρέ το σέσαι μωρέ τις δουλειές. Ή δεν θες μωρέ να μπλέξεις με τις νύχτες. Από εγώ κοπέλι μου θέλω να βρεις μια καλή κοπελιά και να την παντρευτείς. Να προλάβω κι εγώ να δω δισέγκο να πρωτού με βάλουν στη μαύρη γης. Ποια μαύρη γης μωρέ γιαγιά και ποια στεφανώματα. Για τη δουλειά ήρθα. Και πού ξέρεις, μπορεί την καλή την κοπελιά να τη βρω εδώ μέσα. Φάκουτα. Da μάνε τον μάρε καλή κοπελιά, έπαιρνε μέσα θα ήταν. Που έρχονται με τσικόλους όξο. Μωρέ γιαγιά, η μόδα πέρασε από τότε που ήσουν εσύ νέα. Τώρα οι κοπελιές θα φοράνε κοντά τα φουστάνια. Και κρατούνε και το τζίγαρο σαν τις τσιμινιέρες. Από να με έβλεπε ένα έτσι σόι ο αδερφός μου ο Σύφης, θα με έσαιρνα το μαλλί και θα με πήγαινε σουρούδι στο τζίρι μου. Από μια φορά στο πανηγύρι της Παναγιάς. Ξέρω, ο παππούς ο Στρατή σε τόλμησε να σε κοιτάξει και ο πατέρας σου ήταν 2 εβδομάδες. Μωρέ γιαγιά, με τη δουλειά όμως τι θα γίνει. Δεν κατέωδω, φοβούμαι κοπέλι με εγώ τις νύχτες. Από θα μπλέξεις με τις συντέκτες της νύχτας και θα σε βάζω να ξεκαθαρίσεις τους λογαριασμούς. Και εσύ τσάμα το κοπέλι μου, άμαθο είσαι. Γιαγιά, άσε τις δικαιολογίες και πάμε στο αφεντικό. Στρατή, έχω φτιάξει κοπέλι μου τσιμούλια με τα αυγά να στρατάρω πριν που πάμε. Μόλι θα αφήσεις τα τσιμούλια τώρα και θα πάμε στο αφεντικό για τη δουλειά. Έλα να σου πω. Από ό,τι είδα το μαγαζί δεν έχει φωτογράφο. Δεν μου λες, μπορώ να τον κάνω εγώ. Θυμάσαι τότε εσάς που είχα πάρει τα μαθήματα από το ίντερνετ. Γιατί οι άλλοι καλύτεροι είναι από μένα. Δεν λέγατε ότι εγώ κοπέλι μετά να τσιώσαι στο ίντερνετ. Μα ήταν να σου πω δά, άμα σ' αρέσει τόσο πολύ, να κάνουμε τα πρεπάμε να πάμε πριν που μας φάει κι άλλες άλλες στη θέση. Ωραία. Και εγώ κοίτα, κρατώ να του δείξω κάτι δείγματα που έβγαλα από χθες. Κοίτα. Α, γιατί σε μερικά. 3-4 πελάτες φωτογράφησα χθες το βράδυ με την Τζέννη την τραγουδιάρα. Για της, καλή είναι, καλή. Και έχω τυπώσει και τα ονόματά τους ξεχωριστά πάνω στη φωτογραφία. Κοίτα. Σκαραβέοι. Ιχνηλάτες. Και εσείς μεσές μέρα είναι καλός. Τούτος εσύ. Ναι, καλός είναι. Κοίτα. Ροδολίνη. Καλός και τούτος σας. Και καρνίβαλη. Πολύ καλές παιδί μου. Μπράβο στρατή. Μα δεν μου λες εδώ. Είδα. Τι ήταν είχε στα κόκκινα. Ωφ παιδί μου, η Λίζα εκείνα που ζητήσεις αξέμτα να κάνει λέει πρόβα. Καλά είναι μωρέ. Καλά είναι, αλλά οι φωτογραφίες δεν είναι καλύτερες. Πολύ καλές. Έτσι μου έρχεσαι να σε πάρω να με φωτογραφίσεις για μένα σαν τζιμοντέρα στην τηλεόραση, στρατή. Την ευχή μου να έχεις παιδί μου, την ευχή μου να έχεις. Καλή επιτυχία, να σκίσετε. Την άκουσες στη σκύλα. Την άκουσα. Χάλια με φτιάχνει μαλλί. Να μου πει εμένα, Λίτσα δεν το πέτυχες στο μολύβι σήμερα. Εμένα. Που κοντζάμε χιλιάς χαρίτος και να το λέει. Σε το μολύβι της Λίτσας, κανένα. Εμένα θα μου πει εμένα για το πιστολάκι που 3 χρόνια μόλις στον Αμάραντο έφαγα τα καλύτερα μου χρόνια. Πού να ισιώσει η τρέφια χρυσή μου. Έρχεται βέβαια το συνθετικό και λειτουργεί αυτόνομα. Έχεις πιστά δίκιο σου, Βαγγέλη μου. Δεν τα έχω, γέλη είπαμε. Γέλη, γέλη. Λοιπόν, άκουσα να δεις γέλη. Εγώ σε αυτή την ξελογιάστρα νύχτα έναν άνθρωπο γνώρισα και δεν θα τον ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Ποιο? Κυρία τη γνώρισα, κυρία έχει μείνει. Λέβη τη γνώρισα και Λέβη έχει μείνει. Μιλάς για τότε που δούλευες με την Άντζελα. Το μύθο δεν λες γέλη, το μύθο. Το μύθο. Σε αυτά τα χέρια, σε αυτά, πρωτοταχταρίστηκε η Όλγα Όλια. Εγώ της έδωσα τις πρώτες βάσεις. Για να καταλήξει σήμερα να έχει 2 ολόκληρα πτυχία. Έχει 2 πτυχία η Όλγα Όλια. Ένα μάνικιουρ, 2 πέντικιουρ. Τι να πεις, τι να πεις. Ναι, αλλά πού είναι αυτή η άλλη, αργή, μόλι πήγες! Και δεν μου λες, πες μου, ήσουνα μαζί της όταν χώρισε με τον Τρούπι. Τι μου θύμισες τώρα. Τι σου θύμισα τώρα. Τι μου θύμισες τώρα. Τι σου θύμισα τώρα.
Πόβραδο που του είπε το αντίο και έμεινε μες στα Πόβραδο σαν βουλιαγμένο πλοίο. Ήταν η γιορτή της, θυμάμαι. Τότε, με τα λιγοστά λεφτάκια μου, της είχα πάρει λίγα λουλούδια, ήλιου, που της αρέσουν. Και μόλις μπήκε, της τα έδωσα και της είπα «Χρόνια πολλά, γελικούλα». Και τότε, είδα τα μάτια της κλαμμένα καλή μου και πόνεσε η ψυχή μου. Μαρία, πήγες! Και έλεγε μετά τι έγινε. Άστα, εκείνη τότε με κοίταξε γέλη μου με άδειο βλέμμα και μου είπε «Οι χωρισμένοι δεν γιορτάζουνε ποτέ. Μη λες πως δεν το ξέρεις. Γι' αυτό λουλούδια και ευχές δεν θέλω να μου φέρεις». Μαρία, πήγες! Α, τώρα θυμήθηκα. Έχουν έρθει κάτι φίλοι της. Μου το είπε τώρα, αλλά δεν θυμάμαι, κάπως φλού. Κάτι πουρά, κάτι